Το λινάρι είναι γνωστό ότι καλλιεργείται για τις ίνες του που βρίσκουν εφαρμογή στη βιομηχανία στην ύφανση λινών υφασμάτων. Οι σπόροι του, οι λιναρόσποροι, έχουν φαρμακευτικές ιδιότητες. Το λάδι των σπόρων χρησιμοποιείται πολύ και στη βερνικοποιία, αν και παρουσιάζει ενδιαφέρον και σαν φαγόσιμο επειδή περιέχει άφθονα ακόρεστα λιπαρά. Οι κυριότερες ποικιλίες του λιναριού είναι δύο. Αυτές που καλλιεργούνται για τις ίνες του και λέγονται ινοπαραγωγικές ή κλωστικές, και αυτές που καλλιεργούνται για τους σπόρους τους, σποροπαραγωγικές, από τις οποίες βγαίνει ένα είδος λαδιού, το λινέλαιο. Το λινάρι είναι φυτό ποώδες, ετήσιο, ανοιξιάτικης ή φθινοπορεινής σποράς. Ο βλαστός του έχει ένα κύριο στέλεχος, το οποίο διακλαδίζεται πάνω από την επιφάνεια του εδάφους σε 2 ή 3 στελέχη, στα οποία με τη σειρά τους διακλαδίζονται σε περισσότερα στελέχη. Τα φύλλα του είναι απλά, χωρίς μίσχο, γραμμικά, λογχοειδή. Τα άνθη είναι μικρά, με 5 πέταλα και έχουν χρώμα γαλάζιο, μπλε, άσπρο ή απαλοροζ. Η άνθηση είναι ακαθόριστη και συνεχίζεται σε όλη τη διάρκεια της ανάπτυξης του φυτού. Ο καρπός είναι κάψα και περιέχει 10 περίπου γυαλιστερούς οοειδείς σπόρους που είναι μικροί και έχουν χρώμα ανοιχτό καστανό, διάφορες αποχρώσεις του κίτρινου, καφέ, πρασινοκίτρινο, πρασινοκαφέ ή σχεδόν μαύρο και έχουν γυαλιστερή επιφάνεια. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Linum puzitatissimum. Η ελληνική ονομασία είναι Ελλήνο το χρησιμότατο και είναι γνωστό με τις κοινές ονομασίες λιναρόσπορος ή λινόσπορος. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι βλενώδεις ουσίες, πικτίνη, λίπη, οργανικά οξέα, αιθέριο έλαιο 30-40%, βιταμίνες F και Ε, λινομαρίνη, κυανογενετικό γλυκοσίδιο, λινομαράση, ένζυμο, λινολεϊκό οξύ, ολεϊκό οξύ ω3, πρωτεΐνες. Μέρη του φυτού με δραστικές ουσίες είναι οι σπόροι. Οι φυτικές ίνες βοηθούν στην κινητικότητα του εντέρου και το λινολενικό οξύ βοηθάει στους ρευματισμούς. Ο λιναρόσπορος είναι πλούσιος σε ω3 αλφα-λινολενικό οξύ, συμβάλλοντας στην πρόληψη καρδιακών παθήσεων, διαβήτη, αρθρίτιδας, φλεγμονών και προβλημάτων του ανοσοποιητικού συστήματος. Το λινέλαιο χαλάει πολύ γρήγορα, γι' αυτό να παρασκευάζετε φρέσκο κάθε φορά αν είναι δυνατόν. Μην χρησιμοποιείτε το λινέλαιο των χρωμάτων εσωτερικά. Οι σπόροι περιέχουν ίχνη προσικού οξέως, που είναι δυνατόν να είναι τοξικό σε μεγάλες ποσότητες. Αν και δεν έχουν ποτέ αναφερθεί περιστατικά δηλητηρίασης από λιναρόσπορο, μην υπερβαίνετε τις προτινόμενες δόσεις. Το 1917-18 η γρίπη θέριζε τον κόσμο και την αντιμετώπιζαν με βρασμένο λιναρόσπορο, το λεγόμενο λαπά. Έβαζαν ζεστά επιθέματα λιναρόσπορου σε όλο το σώμα. Αν παίρνετε σε κάθε γεύμα 3 κουταλιές της σούπας λιναρόσπορο μέσα σε λίγο νερό, η πέψη σας θα ξαναγίνει φυσιολογική. Ό,τι πρέπει αν υποφέρετε από δυσκολιότητα. Αν εξαιτίας μιας παρονυχίδας το δάχτυλο έχει μαζέψει πίον, βάζετε ένα κατάπλασμα από σκόνη λιναρόσπορου. Οι γαργάρες με τσάι από λιναρόσπορους αποδεδειγμένα βοηθούν στη στομαστίτιδα, φαρυγγίτιδα και ουλίτιδα. Υποστηρίζεται επίσης ότι βοηθούν στο βήχα, τη βραχνάδα και τη γαστρίτιδα. Τρώγοντας καθημερινά 1 κουταλιά σούπας τεμαχισμένους λιναρόσπορους,
ή σε συνδυασμό με νυφάδες βρώμης ή άλλων καρπών ή σπόρων, αυτό διεγείρει την λειτουργία του παχαίου εντέρου και βοηθάει στη δυσκολιότητα. Μουσκεμένοι λιναρόσποροι σε κατάπλασμα μαλακώνουν τα έλκη και τους δοθήινες, διευκολύνουν την επούλωση των εκζεμάτων και καταπραίνουν τον πονόδοντο αν τοποθετηθούν στο μάγουλο. Τσάι για γαργάρες. Ρίξτε ένα φλιτζάνι κρύο νερό σε 1-2 κουταλιές σούπας λιναρόσπορους φρεσκοσπασμένους. Αφήστε τους να μουσκέψουν για 20 λεπτά. Ζεσταίνετε ελαφρά το μείγμα και σουρώνετε. Χρησιμοποιήστε το έγχημα για γαργάρες ή πιείτε το σε μικρές γουλιές. Για χρόνια δυσκολιότητα, ανακατέψτε 2-3 κουταλάκια σούπας λιναρόσπορους σε κάθε γεύμα ή φάτε τους χωριστά φρεσκοκομμένους. Πιείτε μετά ένα ποτήρι νερό. Φτιάξτε κατάπλασμα. Γεμίστε ένα σακουλάκι από λινό ύφασμα ή γάζα με σπασμένους λιναρόσπορους. Περιχύστε το σακουλάκι με ζεστό νερό και τοποθετήστε το πάνω σε έλκη, δοθήινες, έκζεμα κτλ. Σχετικά με το έλαιο λιναρόσπορου, είναι προτιμότερο να το αγοράζετε σε μικρές ποσότητες από καταστήματα φυσικών προϊόντων. Επειδή έχει μεγάλη περιεκτικότητα σε λινολεϊκό οξύ, δεν διατηρείται για πολύ όπως τα άλλα εδόδημα έλαια. Προσθέτετε τακτικά 1-2 κουταλιές σούπας σε κρύα πιάτα ή σαλάτες. Λοσιόν δέρματος με λιναρόσπορο. Μουσκεύετε 4 κουταλιές σούπας θρηματισμένο λιναρόσπορο για 24 ώρες σε 2 φλιτζάνια ζεστό νερό. Το φέρνετε σε βράση και το σιγοβράζετε για 15 λεπτά. Στραγγίζετε το λιναρόσπορο και προσθέτετε 6 κουταλιές σούπας γλυκερίνη και 2 φλιτζάνια ξύδι. Το φέρνετε στο σημείο βρασμού και το απομακρύνετε από τη φωτιά. Αν θέλετε, μπορείτε τώρα να προσθέσετε μερικές σταγόνες αρωματικού λαδιού. Το ανακοινείτε πολύ καλά, διότι η γλυκερίνη έχει την τάση να διαχωρίζεται. Είναι πολύ καλή λοσιόν για την αντιμετώπιση του ξηρού δέρματος. Για να μαλακώσετε τα πετσάκια και να ενισχύσετε τα νύχια, αναμειγνύετε 3 κουταλιές σούπας αμυγδαλέλαιο, 3 κουταλιές σούπας ακατέργαστο λινέλαιο και 3 κουταλιές σούπας μέλι. Κάντε μασάζ στα νύχια και τα πετσάκια. Για να ανακουφιστείτε από τους δοθήινες, αλήφετε τον δοθήινα με λινέλαιο. Αυτό θα βοηθήσει και στη θεραπεία του. Φτιάξτε κατάπλασμα με κοπανισμένο λιναρόσπορο για τον πόνο στην πλάτη. Για τη βροχίτιδα βράστε λιναρόσπορο, αρμπαρόριζα και μήλα. Σουρώστε τα και πιείτε ένα νεροπότηρο μεσημέρι και βράδυ. Για αδενοπάθεια παίρνετε 100 γραμμάρια λιναρόσπορο δεμένο σε πανί, 100 γραμμάρια γλυκάνισο και 50 γραμμάρια κίμινο. Τα βράζετε όλα μαζί σε 1 κιλό νερό και από αυτό το ρόφημα πίνετε ένα ποτήρι του κρασιού πρωί και βράδυ. Το αφέψιμα του λιναρόσπορου κάνει καλό στα βροχικά και την πνευμονία, στις πέτρες της σχολής, στους ρευματισμούς, καθώς και σε κάθε είδους φλεγμονές. Ιδιαίτερα του πεπτικού και του ουροποιητικού συστήματος, κιστίτιδα, πλευρίτιδα, βλενόρια. Στις αιμορροίδες χρησιμοποιούμε καταπλάσματα από 50 γραμμάρια λιναρόσπορου βρασμένου σε 1 λίτρο γάλα. Για τον ίκτερο βράζουμε 15 έως 20 γραμμάρια σπόρων σε 1 λίτρο νερό και πίνουμε 3 φλιτζανάκια την ημέρα. Για τη δυσκολιότητα φάτε 1 κουταλιά σπόρων και πιείτε μετά 1-2 ποτήρια νερό.
Οι σπόροι, καθώς διογκώνονται στο έντερο, δρούν ως ήπιο καθαρτικό. Αναμίξτε τους σπόρους με μέλι και μαλακοτηρί για πρωινό. Είναι σημαντικό να πίνετε ταυτόχρονα πολλά υγρά. Φτιάξτε έγχημα και χρησιμοποιήστε το για το βήχα και τον ερεθισμένο λαιμό. Αρωματίστε το με μέλι και χυμό λεμονιού. Κατά πλάσματα, συνθλίψτε τους σπόρους και βάλτε σε δοθήνες, αποστήματα και έλκη και χρησιμοποιήστε το τοπικά για πλευρητικούς πόνους. Έμβρεγμα. Μουσκέψτε τους σπόρους σε νερό για να φτιάξετε ένα παχύ γλύσκρασμα που μπορείτε να πάρετε για φλεγμονές των βλενογόνων όπως η γαστρίτιδα και η φαρυγγίτιδα. Έλαιο. Τα απαραίτητα λιπαρά οξέα που περιέχει είναι ωφέλιμα για το έκζεμα, τις αιμινορροικές διαταραχές, τη ρευματοειδή αρθρίτιδα και την αθυροσκλήρωση. Προσθέστε 2 κουταλιές φρέσκο λινέλαιο ή 1-2 κουταλιές φρέσκων συνθλιμμένων σπόρων στη διατροφή καθημερινά. Έγχημα. Πάρτε τον οποβότανο για τη δυσκολιότητα, τη συμφόρηση του σηκωτιού και τους ρευματικούς πόνους. Για τη δυσκολιότητα βράζετε 10 γραμμάρια λιναρόσπορο, 1 κουταλιά σε 2 ποτήρια νερό μέχρι να μείνει το μισό και το πίνετε χλιαρό. 1 κουταλάκι ομό λινέλαιο από το φαρμακείο σκοτώνει τα σκουλίκια και παράσιτα των εντέρων και για να μην σας πιάσει αηδία πιείτε και λίγο χυμό λεμονιού. Για να ελαττώσετε τις πέτρες στη χολή, πιείτε 1,5 έως 2 κουταλιές της σούπας λινέλαιο, από το φαρμακείο όμως και όχι αυτό του χρωματοπωλείου, και ξαπλώστε στο αριστερό σας μέρος για μισή ώρα. Οι πέτρες θα περάσουν στα έντερα και θα φύγουν από εκεί. Το λινάρι είναι από τις πρώτες καλλιέργειες που έχουν υπάρξει από το 5.000 π.Χ. και χρησιμοποιήθηκε για την παραγωγή σπόρων και υφαντικών ινών. Χρησιμοποιήθηκε για την κατασκευή λινών, λιναρόσπορου και σχοινιού. Οι Αιγύπτιοι τύλιγαν τις μούμιες με λινό ύφασμα. Σε τοιχογραφίες στη Θήβα βλέπει κανείς φυτά λιναριού. Οι Έλληνες το χρησιμοποιούσαν για να φτιάχνουν πανιά για βάρκες. Σύμφωνα με την Καινή Διαθήκη, η Ιερά Συνδόνη ήταν φτιαγμένη από λινό ύφασμα. Τον Μεσαίωνα πίστευαν πως τα άνθη του λιναριού προστάτευαν από τη μαγεία. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.